Καλησπέρα σας. Είμαστε στο τελευταίο πάνελ. Ελπίζουμε να μην σας κουράσουμε πολύ και μάλλον να σας ξεκουράσουμε, μιλώντας για το οικοσύστημα και τις συνέργειες. Καλωσορίζω προς το παρόν τον κύριο Τριγλίμα από το H-Bio, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, την κυρία Μπέτη Χαραλαμποπούλου, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΒΙΤΕ, τον κύριο Θανάση Αθανασόπουλο, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Χεμέξπο, και περιμένουμε σε λίγο να έρθει και ο πρόεδρος του ΣΕΚΕ, ο κύριος Μάνος Μακρομάλης. Κάποια στιγμή έφτασε, θα καλωδιωθεί και θα ανέβει. Είμαστε όλοι μέλη εταιριών και εκπρόσωποι οικοσυστημάτων, clusters, που κινούνται στην αιχμή της τεχνολογίας, δημιουργώντας πρωτοποριακά προϊόντα και υπηρεσίες. Συμμετέχουμε λοιπόν σε δυναμικά οικοσυστήματα που επηρεάζουν άμεσα τη βιομηχανική και οικονομική ανάπτυξη της χώρας. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ να συζητήσουμε μαζί για την εφαρμογή των αναδυόμενων τεχνολογιών και τις επιπτώσεις της στους κλάδους των καινοτόμων εφαρμογών που εκπροσωπεί ο ΣΕΚΕ, του διαστήματος που εκπροσωπεί η ΕΒΙΤΕ, της υγείας με το H-Bio και της ναυτιλίας με τη Χεμέξπο. Ας ξεκινήσουμε από την κυρία Χαραλαμποπούλου, η οποία εκπροσωπεί την ΕΒΙΤΕ, την Ένωση των Επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται στον χώρο της διαστημικής τεχνολογίας και των εφαρμογών upstreaming και downstreaming. Η αγορά του space έχει μεταβεί με πολύ μεγάλη ταχύτητα από το στάδιο της έρευνας στο στάδιο της παραγωγής, ιδιαίτερα στον τομέα των μικροδορυφόρων. Ποιες είναι οι βασικές στρατηγικές που οδήγησαν σε αυτή την επιτυχία και πώς βλέπετε το επόμενο βήμα? Θα ήθελα να πω ότι η ΕΒΙΤΕ ξεκίνησε στην Ελλάδα το τέλος του 2008, διανύοντας μία περίοδο όπου όλες οι εταιρείες οι οποίες απασχολούνταν στο χώρο του διαστήματος προσπαθούσαν να αναπτύξουν καινοτόμα προϊόντα, φτάνοντας σε ένα σημείο μετά το 2015 να προωθούνται αυτά τα προϊόντα εκτός της Ελλάδας στην παγκόσμια αγορά, επίσης παράλληλα χαράσσοντας πολιτικές, ούτως ώστε στην Ελλάδα να μπορέσει να γίνει ένα ευρύτερο οικοσύστημα, το οποίο αυτό το οικοσύστημα να υποστηρίξει και τις τεχνολογίες upstream και τις τεχνολογίες downstream, στη λογική του design, της κατασκευής τμήματων, του assembly, ούτως ώστε να έχουμε και στο hardware και στο software μία seamless διαδικασία, αλλά και παράλληλα για να μπορέσουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί, να αναπτυχθούν τμήματα, τα οποία αυτά τα τμήματα μέσα στην παραγωγή να δίνουν μοναδικά χαρακτηριστικά, ούτως ώστε να μπορεί να υπάρχει και η αντίστοιχη αξιολόγηση από την Ευρώπη και την παγκόσμια αγορά, για να μπορούμε να έχουμε και το αντίστοιχο growth. Εκείνο το οποίο βοήθησε στην χάραξη της στρατηγικής την τελευταία τετραετία είναι ένα κονδύλι το οποίο μπλοκαρίστηκε από τα Recovery Fund και αφορά το ελληνικό πρόγραμμα των μικροδορυφόρων. Θεωρώντας ότι αυτό το πρόγραμμα έβαλε συγκεκριμένα καινούργια pillars στην ελληνική πραγματικότητα, είδαμε το expansion κάποιων prime με ενδιαφέρον στην Ελλάδα. Υπήρχαν κάποιοι prime στην Ελλάδα, προϋπήρχε η Thales και η OHB και η Intracom Defense, η οποία έγινε acquire την τελευταία χρονιά από την IEI, αλλά εμφανίστηκαν και κάποιοι καινούργιοι prime, οι οποίοι επένδυσαν στη χώρα μέσα από αυτό το πρόγραμμα των μικροδορυφόρων, ιδρύοντας τις αντίστοιχες εταιρείες εντός της χώρας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Μακρομάλη, ευχαριστούμε που ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ που περιμένατε. Ήταν ακριβώς την ώρα που ξεκινούσαμε. Η αλήθεια είναι ότι, συγγνώμη, είναι εκτός βέβαια ατζέντας, αλλά
αν κάτι θα πρέπει να δούμε στο θέμα της καινοτομίας, είναι πώς θα φτιάξουμε την κίνηση στην Αθήνα. Είμαι 1 ώρα και 5 λεπτά για να έρθω από τη Μεταμόρφωση μέχρι εδώ. Δηλαδή Είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί στο ΣΕΚΕ καινοτόμες εφαρμογές. Οπότε πρέπει να βρείτε έναν τρόπο, μια εφαρμογή, να μπορέσουμε να κάνουμε τη ζωή μας πιο εύκολη. Σωστό. Ο ΣΕΚΕ, λοιπόν, σαν κλάστερ καινοτόμων εφαρμογών, είναι ένας από τους πιο σημαντικούς κόμβους τεχνολογικής καινοτομίας στην Ελλάδα, με μεγάλη επιρροή και εντός και εκτός συνόρων. Οι αναδυόμενες τεχνολογίες AI και Cyber Security, θα μας πείτε αν υπάρχει και κάτι άλλο, βρίσκουν εφαρμογή στον κλάδο σας. Και ποιες είναι οι πιο χαρακτηριστικές εφαρμογές αυτών των τεχνολογιών στον τομέα σας και αν υπάρχουν και κάποια project που ξεχωρίζετε. Λοιπόν, καταρχάς ευχαριστούμε για την πρόσκληση πάρα πολύ. Ο ΣΕΚΕ, όντως, το τελευταίο διάστημα έχει ένα μεγάλο traction και συνεισφέρει στην εκπροσώπηση του οικοσυστήματος καινοτομίας στο εξωτερικό, στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό. Άρα προσπαθούμε μέσα από τα μέλη μας να βάλουμε και εμείς τη θεμέλιο λίθο για να μπορέσουμε να ενισχύσουμε λίγο προς τα έξω το λόγο μας. Τώρα, το κομμάτι των αναδυόμενων τεχνολογιών. Τα μέλη μας εξετάζουν, ερευνούν και εφαρμόζουν διάφορες λύσεις και αναδυόμενες τεχνολογίες, οι οποίες δεν περιορίζονται στο κομμάτι του AI και δεν περιορίζονται στο κομμάτι του Cyber Security. Υπάρχουν λύσεις πάνω στο κομμάτι του blockchain, του IoT. Στο κομμάτι του 5G έχουμε εταιρείες οι οποίες σχεδιάζουν εξοπλισμό και τον υλοποιούν και τον χρησιμοποιούν με μεγάλη πάροχη στο εξωτερικό. Άρα, εν γέννη, το κομμάτι των αναδυόμενων τεχνολογιών είναι λίγο ευρύ, δεν περιορίζεται μόνο σε αυτές τις δύο έννοιες. Τώρα, εμάς, τα μέλη μας και γενικότερα αυτό το οποίο συναντάμε και βλέπουμε, είναι ότι εφαρμόζουν πράγματα, τεχνολογίες σε προϊόντα τα οποία έχουν να κάνουν είτε στο κομμάτι του consumer, άρα σε τελικό καταναλωτή, είτε σε επίπεδο εταιριών όπου αγοράζουν προϊόντα, είτε ακόμα και στο κομμάτι της δημόσιας διοίκησης. Άρα οι εφαρμογές είναι αρκετά ευρύς και σε πολλούς διαφορετικούς τομείς και κλάδους. Αυτό. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Αλέξανδρε, κύριε Τριγλίμα, με το πολύ δύσκολο επίθετο που είδα και έπαθα να το μάθω, να το λέω, αλλά και να το γράφω σωστά. Εκπροσωπείτε το H-Bio, που είναι ένα κλάστερ που κινείται σε ένα εξαιρετικά απαιτητικό τομέα, με διαδικασίες που συνδυάζουν και τεχνολογία και έρευνα και πολύ αυστηρές πιστοποιήσεις. Ποιοι είναι οι βασικοί σταθμοί στη μετάβαση από την έρευνα στην εμπορική διάθεση και σε ποιο βαθμό η επιτυχία εξαρτάται και από διεθνείς συνεργασίες? Καταρχήν, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Η αλήθεια είναι ότι προσπαθήσαμε και άλλα χρόνια να φέρουμε, και άλλες χρονιές να φέρουμε το H-Bio κοντά μας, αλλά οι συγκυρίες ήταν δύσκολες και δεν είχαμε καταφέρει. Από εδώ και πέρα θα είμαστε μαζί. Ναι. Είναι πραγματικά ένα ιδιαίτερο κομμάτι η βιοτεχνολογία και πολύ σημαντικό και για τα startups. Έχει το μεγαλύτερο αριθμό startups στην Ελλάδα. Όλο το κομμάτι της τεχνολογίας μέσα σε αυτό το χώρο πλέον όχι απλά τον επηρεάζει, αλλά τον αποδομεί και τον ξαναχτίζει. Η Artificial Intelligence, τα Digital Twins και πάρα πολλές άλλες εφαρμογές. Για να μιλήσω κυρίως για τα startups, γιατί οι μεγάλες εταιρείες είναι established, έχουν τον τρόπο τους και να βρίσκουν λεφτά, αλλά και έχουν δομημένα συστήματα για να προχωρήσουν. Αυτό που χρειάζεται είναι σίγουρα χρηματοδότηση. Είναι από VCs, από την κυβέρνηση. Χρειάζεται βοήθεια από όλους, από τα κλάστερ, γιατί φανταστείτε είναι μικρές εταιρείες οι οποίες πολλά συστήματα, πολλούς τα αγνοούν, δεν τα ξέρουν, έχουν εξαιρετικές ιδέες, όμως δεν ξέρουν πώς θα τις κάνουν scale-up και πώς θα τις βάλουν στην ευρωπαϊκή, στην παγκόσμια αγορά. Οπότε εκεί χρειάζονται πραγματικά βοήθεια. Και ένα άλλο πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι αυτό που είπα για το scale-up, δηλαδή υπάρχει ένα κατόφλι το οποίο όταν το ξεπεράσουν αυτές οι μικρές εταιρείες μπορούν να είναι πάρα πολύ πετυχημένες. Φανταστείτε τα νεογέννητα χελωνάκια που τρέχουν προς τη θάλασσα και το 90% μπορεί να μην φτάσει, έτσι γίνονται και με τα startups δυστυχώς,
αλλά αν βοηθηθούν στο κομμάτι του funding και στο κομμάτι του scale-up, υπάρχουν στην Ελλάδα εξαιρετικές ιδέες, εξαιρετικές startup και εξαιρετικοί επιστήμονες για να φτιάξουν πραγματικά ένα industry. Πολύ παραστατικό το παράδειγμα με τα χελωνάκια, γιατί πραγματικά από τη startup είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό αυτές που συνεχίζουν και επιβιώνουν. Και να σκεφτείτε ότι εμείς είχαμε και ένα τέτοιο μικρό χελωνάκι, το οποίο ιδρύθηκε το 2018, μια εταιρεία Artificial Intelligence στο repurposing, δηλαδή χρησιμοποιώντας όλη αυτή την τεχνολογία, φάρμακα τα οποία μπορούν να δοθούν σε κάποιες άλλες κατηγορίες. Ιδρύθηκε το 2018, πήρε το πρώτο funding για να ορθοποδήσει από τη Μετάβαλλον την ίδια χρονιά και πέρυσι τον Ιούνιο μπήκε ένας στρατηγικός επενδυτής και από εκεί και πέρα πλέον ξέφυγε, μπήκε στη θάλασσα, ας το πούμε έτσι. Οπότε γίνεται. Πολύ ωραία. Κυρία Θανασόπουλε, εκπροσωπείτε τη Chemexpo. Γιορτάσατε τα 10 χρόνια σας πριν από λίγες μέρες, πριν από μια εβδομάδα ακριβώς. Μια πολύ εντυπωσιακή τελετή. Ευχόμαστε του χρόνου στα 20 χρόνια της σχετία να φτάσουμε τον πύχη που φτάσατε αρκετά ψηλά. Είστε λοιπόν, εκπροσωπείτε την Ένωση των Κατασκευαστών του Ναυτιλιακού Εξοπλισμού. Δεν είστε οι εφοπλιστές, είστε αυτοί που κατασκευάζουν για τους εφοπλιστές, που έχετε σκοπό την υποστήριξη και την παραγωγή ελληνικών επιχειρήσεων που σχεδιάζουν, αναπτύσσουν και κατασκευάζουν ναυτιλιακό εξοπλισμό. Η Chemexpo έχει πετύχει πολύ μεγάλη διείσδυση στην παγκόσμια αγορά με τον ναυτιλιακό εξοπλισμό που παράγει. Ποιοι θεωρείτε ότι είναι οι κύριοι παράγοντες που καθιστούν τις ελληνικές επιχειρήσεις ανταγωνιστικές σε μια τόσο απαιτητική αγορά? Καλησπέρα σας και από μένα. Θα κρατήσω τα χελωνάκια, χελωνοσταρταπτάκια. Ωραίο. Επειδή είμαστε τελευταίο πάνελ και έχουν ακουστεί ήδη πολλά πράγματα και παρότι κάθε κλάδος είναι ειδικός, το bio είναι ειδικό ιδιαίτερο, το marine είναι ιδιαίτερο, επικοινωνίες ιδιαίτερες, space ιδιαίτερος, στο τέλος μας ενώνουν τα ίδια πράγματα. Αν έπρεπε να απαντήσω γρήγορα, θα σου έλεγα αξιοπιστία, ποιότητα, εξειδίκευση, τεχνογνωσία, αλλά αν θα ρωτήσουμε 100 εταιρείες, τα ίδια θα πούνε. Οπότε, για να έχει και παραπάνω νόημα, νομίζω ότι πρέπει να επικεντρώσουμε στα μικρά πράγματα που κάνουν την επιτυχία να έρθει τα βήματα. Όλα τα μέλη της Chemexpo, για να μπορέσουν να χωρέσουν σε αυτή την αγορά, μια conservative και δύσκολη αγορά να εισέλθεις, ήταν αναγκασμένα από την πρώτη στιγμή που λειτουργούν να αποκτούν καθημερινά μικρά ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα. Παρατηρήσαμε όλες τις εταιρείες και της Chemexpo αλλά και εν γέννη του κλάδου μας και ήταν ένα χαρακτηριστικό που μας έκανε εντύπωση, γιατί εκεί καταλήγει στο τέλος. Ξεκινάς, προσπαθείς να σταθείς, να χωρέσεις μια αγορά και μετά ξαναγυρνάς όταν μεγαλώσεις, όταν μπορέσεις και σταθείς πιο corporate και ξαναγυρνάς πίσω στα ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα. Άρα ένα πολύ σημαντικό ήταν αυτό. Δεν είμαστε σε ναυτιλιακό event, άρα μπορώ να μιλήσω πιο ελεύθερα. Δεν έχω να πω γλυκόλογα για τους πελάτες μας, αλλά είναι πολύ σημαντικό ότι από τη στιγμή που αποκτήσει προϊόν, ποιότητα, αξιοπιστία, τεχνογνωσία, εξειδίκευση είναι απαραίτητα για τα πάντα, έτσι δεν το συζητάμε. Θες επιπλέον κίνητρο. Έχουμε τη χαρά να είναι ίσως ο μοναδικός κλάδος, αν δεν αναδικό κάποιον, όπου στην παγκόσμια αγορά η ελληνική ναυτιλία έχει ηγετικό ρόλο. Είναι πραγματικά το ζούμε από μέσα εμείς και μας δίνει το κίνητρο. Και ένας από τους λόγους που βλέπεις μια τέτοια επιμονή σε όλες τις εταιρείες, ότι εφόσον μπορούν εκείνοι, μπορούμε και εμείς. Η αλήθεια είναι ότι μας βόλεψε και λίγο και θα το τοποθετήσω γι' αυτό, ότι είναι από τα λίγα technology το οποίο το Made in Greece δεν είναι πρόβλημα. Στο industrial κομμάτι που δουλεύω, τα 20 χρόνια προσπαθώ εξαγωγικά, πάντοτε υπάρχει δυσπιστία, πάντοτε υπάρχουν εμπόδια να ξεπεράσεις. Στο marine, το Made in Greece είναι βοηθητικό. Και τέλος, τι βοήθησε? Η Chemexpo. Και όχι για να την προάγω, αλλά όπως ανέφερε και προηγουμένως ο φίλος, είναι ότι τα χελωνάκια, οι πιο μεγάλες χελώνες, οι εταιρείες, εφόσον έχουν επιτύχει να βρουν το δρόμο τους, την ταυτότητά τους, το προϊόν τους, την ποιότητά τους, την εξειδίκευσή τους, πάντα κάτι λίγο τους λείπει. Και αυτός είναι ο λόγος και ο ρόλος της Chemexpo και του κάθε κλάστερ, να βοηθήσει τις εταιρείες. Είναι ένα technology breakthrough, είναι ένα commercial breakthrough, είναι ένα επιχειρηματικό χτύπημα στην πλάτη, είναι να ανέβει σε ένα βαγόνι εντός και εκτός αγωγικών και να ταξιδέψει μαζί τον κόσμο. Αυτά είναι τρία χαρακτηριστικά που πιστεύω βοηθήσαν πολύ να δούμε εταιρείες και να πω και εγώ ωραία παραδείγματα. Εταιρεία που μπήκε στην Ένωση πριν 5 χρόνια και πούλαγε τον εξοπλισμό της μόνο στην Ελλάδα, έφτασε εκτός από τα project σε new buildings ευρωπαϊκά, σε ναυπηγεία,
να χρησιμοποιούνται τα υλικά της στις φρεγάτες, τα εξοπλιστικά. Πραγματικά είναι συγκινητικό να το βλέπεις αυτό. Να πενταπλασιάζει τζίρο, να συμμετέχει σε new building στο εξωτερικό και να συμμετέχει σε τέτοιο εμβληματικό project. Άρα, μαζεύοντας, ποιες είναι οι ελλείψεις, θα πούμε, οι σημαντικές ελλείψεις οι οποίες πρέπει να καλυφθούν στην Ελλάδα, έτσι ώστε η Chemexpo να ενισχύσει το αποτύπωμά της στην παγκόσμια αγορά. Ανασάνω, γιατί τα ακούσαμε όλα σήμερα. Άσχετα με τον κλάδο, άσχετα με το αντικείμενο, Είμαστε στο κλείσιμο, τα προβλήματα, οπότε είναι στα τα συμπεράσματα. προβλήματα είναι τα ίδια. Μιλήσαμε για την ανάγκη της ενίσχυσης και ανάπτυξης και επένδυσης σε έρευνα και ανάπτυξη. Μιλήσαμε για όλοι σήμερα για το ανθρώπινο δυναμικό και πάλι εγώ δεν καλύφθηκα, επειδή είμαστε στην πραγματική αγορά και αύριο ζητάμε 15, 20, 30, 40 άτομα όλοι μας. Το αναφέρουμε, το συζητάμε. Στην αρχή, νομίζω το πρωί, ένας συνάδελφος από το Ισραήλ μας είπε για τα εκατομμύρια που δίνει το κράτος Ναι. στα πανεπιστήμια για να βγάλει τους κατάλληλους μηχανικούς την επόμενη πενταετία. Και εμείς αναγκαζόμαστε να χρηματοδοτούμε ιδιωτικά τα εργαστήρια των πανεπιστημίων για να κάνουν τη δουλειά τους. Άρα, να πετάξουμε λίγο και κάτι ουσιαστικό νομίζω στην κουβέντα μας. Άρα, χρειαζόμαστε ενίσχυση στην έρευνα και ανάπτυξη, να δουλέψουμε out of the box για το ανθρώπινο δυναμικό. Δεν νομίζω ότι αυτά που γίνονται. Το προηγούμενο πάνελ ήταν εκπληκτικό. Αλλά θα μου επιτρέψετε να πω ότι είναι ωραίοι τρόποι στο πώς θα πάρει ένας από τον άλλον τον εργαζόμενο και όχι στο πώς θα δημιουργήσουμε δεξαμενή. Στο δικό μας κλάδο μας απασχολεί πάρα πολύ το τι χρειάζεται στην Ελλάδα να δει από την πλευρά του κράτους στρατηγικά τον κλάδο. Ήρθατε στην εκδήλωση και είδατε σε συνεργασία με τον ΙΟΒΕ 3 χρόνια. Συνεργαζόμαστε με ΙΟΒΕ και βγάζουμε τη μελέτη μας τη συνεισφορά του κλάδου στην ελληνική οικονομία. Πρέπει να γίνει εθνικός στόχος και αντίστοιχα χρηματοδοτικά, επιδοτήσεις, HR, οτιδήποτε χρειαζόμαστε από το κράτος να είναι στρατηγικά σχεδιασμένο για αυτό το λόγο. Θα ήθελα να παραθέσω κάνα δυο ίσως μικρά πράγματα, αλλά πάλι ακουμπάνε όλους τους κλάδους. Έχουμε τεράστια έλλειψη από εργαστήρια και φορείς δοκιμών και πιστοποιήσεων. Και όποιες εταιρείες κατασκευάζουμε προϊόντα, αναγκαζόμαστε να τρέχουμε σε όλες τις υπήρους. Τελείωσα μια πιστοποίηση φέτος, μου πήρε 3 χρόνια, μια πολιτική πιστοποίηση, γιατί έπρεπε να μιλήσουμε με 4 διαφορετικές εταιρείες στο εξωτερικό. Πράγματα που οι Νορβηγοί, οι Γάλλοι, Κορεάτες, Τούρκοι, οι Κινέζοι τα έχουν στα πόδια τους. Και τι άλλο χρειαζόμαστε? Δεν θα μας τα φέρει κανείς έτοιμο όλα αυτά που ζήτησα. Χρειαζόμαστε να αναπτύξουμε λίγο το μενταλιτέ της συνέργειας, της συνεργασίας και της σύμπραξης. Πάλι από ιδιωτική πρωτοβουλία θα έρθει η λύση. Και αυτό το τελευταίο πάνελ νομίζω ότι πρεσβεύει αυτό το κομμάτι. Πώς. Το δούμε στο τέλος. Ναι. Και πώς μπορούμε να υποστηριχτούμε μεταξύ μας. Πάμε στον Αλέξανδρο. Ποιοι είναι οι τομείς που θα μπορούσαν να αναπτυχθούν και να υποστηρίξουν το ιδιαίτερα απαιτητικό οικοσύστημα του H-Bio? Digital twins, AI θα μπορούσαν να επιταχύνουν τις διαδικασίες της έρευνας? Ήδη το κάνουν. Ήδη αλλάζουν όλη αυτή την αγορά και την αλλάζουν σε δραματικά γρήγορους ρυθμούς. Φανταστείτε ένα εικονικό εργαστήριο όπου με βάση τους ψηφιακούς διδύμους οι βιολογικές εργασίες θα είναι μπροστά. Χρησιμοποιώντας το Artificial Intelligence θα βγάζεις επικοινωνικά δεδομένα και όλα αυτά θα γίνονται πάρα πολύ γρήγορα με ελάχιστο κόστος. Θεωρώ ότι το μέλλον και το μέλλον της βιοτεχνολογίας και της φαρμακευτικής αγοράς είναι άρρηκτα δεμένο με το Artificial Intelligence, ψηφιακούς διδύμους ή ό,τι άλλο μπορεί να βγει στο εγγύς μέλλον. Δεν γίνεται αλλιώς. Να σκεφτείτε ότι σαν project η αποδεκοποίηση του DNA των ανθρώπων πριν από 25 χρόνια κόστησε 500 εκατομμύρια και τώρα με 200 ευρώ μπορώ να έχω το γενετικό μου αποτύπωμα. Αυτά είναι πραγματικά disruptive πράγματα για την βιομηχανία. Μειώνουν τους χρόνους, μειώνουν τα κόστη, κάνουν τα πράγματα πιο απλά, κάποια είναι πιο δύσκολα. Δεν βλέπω μέλλον στη βιοτεχνολογία, στο χώρο υγείας, χωρίς αυτά τα technological advancement ή όπως θέλετε να το πείτε. Δεν πιστεύω ότι μπορεί να γίνει χωρίς αυτά. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Μπέτη, εσείς από την πλευρά σας, ποια κενά εντοπίζετε στο οικοσύστημα υψηλής τεχνολογίας στη χώρα μας και πώς θα μπορούσαν να ενισχυθεί η πορεία της Ευηδητέα?
Εκείνο το οποίο είναι πολύ βασικό είναι σε αυτό το οποίο έχουμε καταφέρει ως τώρα να υπάρχει sustainability. Για να υπάρχει sustainability, δηλαδή και να υπάρχει μέλλον, χρειάζονται πολλά πράγματα. Πρώτα απ' όλα πρέπει να υπάρχει μια συνέχεια στην εθνική πολιτική, γιατί τα έργα τα οποία αφορούν τις τεχνολογίες space είναι έργα τα οποία μας βοηθάνε στην καθημερινότητά μας. Είναι το secure connectivity, είναι το geopositioning, είναι η δορυφορική εικόνα η οποία μπορεί να μας δώσει σχεδόν real time την βοήθεια σε ένα decision support system σε μια καταστροφή που συζητήθηκε σε προηγούμενο πάνελ. Άρα αυτό το sustainability είναι κάτι το οποίο το χρειαζόμαστε μέσα από πολιτικές, μέσα από συνέργειες, μέσα από συνέργειες με την αγορά και τα ακαδημαϊκά ιδρύματα, ούτως ώστε να μπορέσουμε όντως στη χώρα να έχουμε το κατάλληλο δυναμικό. Και εμείς έχουμε έλλειψη δυναμικού, όλες οι εταιρείες έχουμε we are hiring, αλλά μέχρι να βρούμε το σωστό άνθρωπο χρειαζόμαστε αρκετό χρόνο. Και επίσης, αυτό το οποίο λέμε sustainability είναι αυτό το οποίο θα δώσει στην Ελλάδα ένα βήμα στο μέλλον, ένα βήμα στο οποίο η Ελλάδα θα μπορεί να κάθεται ισότιμα στο τραπέζι της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να συζητάει για αποστολές στο διάστημα, οι οποίες μπορεί να είναι επιστημονικές, μπορεί να είναι για safety και security, μπορεί να είναι για defense, γιατί όλα αυτά θα μπορούσαν να είναι και dual use. Σε ευχαριστώ πολύ. Μάνο, εσύ τι θεωρείς ότι λείπει από την ελληνική αγορά για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να διευκολυνθεί περαιτέρω η ανάπτυξη? Αλφαβητικά ή σε τυχαία σειρά? Ε? Αλφαβητικά ή σε τυχαία σειρά, να τα πω. Λοιπόν, κοίτα, εδώ υπάρχει ένα ερώτημα. Σε 3 λεπτά. Οκ. Λοιπόν, εδώ υπάρχει ένα πρώτο ερώτημα το οποίο πρέπει να απευθύνουμε σε αυτούς μας. Η ερώτηση είναι με ποιον συγκρινόμαστε. Αν συγκρινόμαστε με την Ελλάδα πριν από 5 ή πριν από 10 χρόνια, σαφώς είμαστε πολύ καλύτερα από ό,τι ήμασταν. Άρα, υπό αυτή την έννοια, τα κενά είναι πολύ μικρά. Κατ' εμέ, βέβαια, η σύγκριση πρέπει να γίνεται με τις αγορές της Ευρώπης, της Αμερικής, άλλων χωρών όπως το Ισραήλ και ούτω καθεξής, όπου εκεί πέρα το κενό εξακολουθεί να είναι αρκετά μεγάλο. Και γιατί είναι πολύ μεγάλο? Στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή 4 βασικές κατηγορίες που δημιουργούν κενά είναι οι εξής. 1. Η εκπαίδευση. Αυτή τη στιγμή συζητάμε για το ότι όλες οι εταιρείες μας, είτε οι προσωπικές μας, είτε τα μέλη που μετέχουν στους συνδέσμους μας, δεν βρίσκουν κόσμο, δεν βρίσκουν προσωπικό. Και αυτό είναι γεγονός. Από την άλλη όμως, η ανεργία, παρόλο που ανακοινώνονται καθημερινά μείωση, δείχνει μια πολύ μεγάλη δεξαμενή ανθρώπων και εξειδικευμένων και ανθρώπων με τεχνογνωσία και εμπειρία και όλα αυτά, ότι είναι εκεί πέρα. Άρα, για κάποιο μαγικό λόγο, εμείς δεν βρίσκουμε κόσμο, όταν από την άλλη πλευρά υπάρχει κόσμος που θεωρητικά προσφέρεται. Θα έπρεπε λοιπόν κάποιος να μας φωνάξει, εφόσον δεν μπορεί η πολιτεία να το λύσει αυτό το κομμάτι, και να καθίσουμε να κουβεντιάσουμε μαζί της και να τους εξηγήσουμε για ποιο λόγο δεν βρίσκουμε και να μπορέσουμε να στρέψουμε αυτόν τον κόσμο στο να εκπαιδευτεί, στο να κάνει courses, στο να κάνει οτιδήποτε χρειάζεται να κάνει για να γίνει πιο αποδοτικός για τα κενά που πραγματικά υπάρχουν. Ζούμε σε μια εποχή που η πληροφορία και ειδικά στο κομμάτι της εκπαίδευσης είναι εκεί έξω. Δεν είμαστε πριν από 20 και 30 χρόνια που κάποιος πρέπει να πάει σε ένα πανεπιστήμιο να τελειώσει κάτι και μετά δεν μπορούσε να ξαναεκπαιδευτεί ποτέ, εκτός αν κάτι μόνος του έψαχνε. Άρα το κομμάτι της εκπαίδευσης είναι πολύ σημαντικό. Το κομμάτι του πλαισίου, στο οποίο επιχειρούν οι εταιρείες. Επειδή ένα σημαντικό κομμάτι εταιρεών που βλέπουμε είναι νεοφυείς εταιρείες, βλέπουμε ότι η πολιτεία δεν έχει προβλέψει και δεν έχει φτιάξει αυτό που θα έλεγα λίγο λαϊκά το γήπεδο, ώστε να μπορούν να παίξουν ισότιμα οι εταιρείες αυτές με αντίστοιχα νεοφυείς επιχειρήσεις στο εξωτερικό. Και ένας από τους λόγους που δεν συμβαίνει αυτό το κομμάτι είναι διότι στην Ελλάδα δεν έχουμε κάνει embrace, δεν έχουμε αποδεχθεί την έννοια της αποτυχίας. Και το κομμάτι της καινοτομίας, εκτός ότι είναι ακριβό και κάποιος να το πληρώσει, πολλές φορές μπορεί να αποτύχει κιόλας. Και η αποτυχία δεν είναι κάτι κακό. Είναι κάτι καλό. Και θα έπρεπε
κανονικά σε όλα τα media και σε όλες τις εκδηλώσεις που γίνονται, να φέρνουμε και εταιρείες και ανθρώπους και founders οι οποίοι έχουν αποτύχει στη ζωή τους, σε επίπεδο του επιχειρήν εννοώ. Δεν συζητάω για αποτυχίες που μπορεί να κάνουν με απάτημα ή οτιδήποτε άλλο. Συζητάω για αποτυχίες που κάποιο business plan για κάποιο λόγο δεν μπορούσε να προχωρήσει. Αυτό με φέρνει λοιπόν στο τρίτο κομμάτι, που έχει να κάνει με τη χρηματοδότηση. Ναι, υπάρχουν λεφτά. Σε παράφραση κάποιες παλιότερες φράσεις που έχει ακουστεί. Λοιπόν, και όντως είναι μια εποχή που όντως υπάρχουν χρήματα, από την Ευρώπη κυρίως, από το RRF που ακούμε και ούτω καθεξής. Μόλις προχθές διάβαζα ένα άρθρο ότι περίπου το 51% των χρημάτων που προβλέπει το RRF έχουν έρθει στην Ελλάδα, αν θυμάμαι καλά γύρω στα 18-19 δις, και εξ αυτών τα 8-9 δις αγνοούνται, δεν έχουν πέσει καν προς την αγορά. Υπάρχουν grants, υπάρχουν ΕΣΠΑ, υπάρχουν. Για κάποιο λόγο όμως, τελικά αυτά δεν φτάνουν στις εταιρείες τα λεφτά. Και εκεί δεν φταίει μόνο η τράπεζα, η εκάστοτε τράπεζα. Φταίει και η ίδια μας η κουλτούρα. Ενώ σαν πολιτεία, στο να πάρουμε μέρος στο κομμάτι του ρίσκου. Λοιπόν, έχει ένα από το ρόλο. Ωραία. Λοιπόν, άρα, 3. Εκπαίδευση. Ρυθμιστικό και θεσμικό πλαίσιο ώστε οι επιχειρήσεις να μπορούν να λειτουργούν. Και 3. Χρηματοδότηση. Και 4. Το οποίο εκφράζει το πάνελ εδώ πέρα, κατ' εμέ, είναι unity, η ενότητα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή δεν γίνεται να υπάρχουν πολλαπλοί σύνδεσμοι και πολλαπλοί φορείς που δεν μιλάνε μεταξύ τους. Και αυτό το σημερινό παράδειγμα είναι σημαντικό βήμα για μένα, στο ότι πρέπει οι φορείς να κάθονται στο ίδιο τραπέζι, να μιλάνε, να ανταλλάσσουν απόψεις, γιατί τα μέλη από κάτω δεν είναι πολύ διαφορετικά. Δεν έχει ο καθένας ένα δικό του πουλ μελών. Υπάρχουν συγκεκριμένες εταιρείες. Συγγνώμη, πήρα λίγο χρόνο παραπάνω. Δεν πειράζει. Το θέμα είναι ότι πρέπει να στήσουμε το γήπεδο για να παίξουμε όλοι μαζί, όπως είπες και προηγουμένως. Εσείς στη Chemexpo το λέτε synergies με το C θάλασσα. Εμείς στη Χετία και παλιότερα στη συνεργασία με το ΣΕΚΕ το λέγαμε synergies με σίγμα ελληνικό και Y. Το θέμα είναι να γίνουν οι συνέργειες αυτές. Ήθελα να κουβεντιάσουμε, αλλά δεν νομίζω έχουμε υπερβεί κατά πολύ το χρόνο μας, πώς μπορούμε να κάνουμε συνέργειες μεταξύ μας, οι ενώσεις μεταξύ τους, για όφελος των μελών τους. Μπορούμε να έχουμε 1-2 λεπτά από τον καθένα. Αλέξανδρε, να το πάρουμε με τη σειρά. Σχετικά εύκολα. Δηλαδή, φανταστείτε μία πλατφόρμα επικοινωνίας διαδικτυακή, όπου το ένα κλάστερ με το άλλο, δηλαδή τα μέλη του κλάστερ να μπορούν να επικοινωνούν μεταξύ τους. Σαν επόμενο βήμα μπορούν να κάνουν κοινές προτάσεις, ευρωπαϊκά προγράμματα, κοινές αποστολές σε events στην Ευρώπη. Ανοίγουν τώρα προγράμματα από την Ευρώπη και στο κομμάτι των chips, αλλά και στο φάρμακο. Και έδωσα αυτό το παράδειγμα της μικρής εταιρείας Artificial Intelligence ακριβώς γι' αυτό. Ότι ενώ είναι Artificial Intelligence, λειτουργεί στον χώρο της βιοτεχνολογίας. Φανταστείτε αν βάζαμε τα μέλη μας το ένα απέναντι το άλλο ή δίπλα στο άλλο, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε. Πολύ ωραία. Μπέτη. Και εγώ να συμφωνήσω σε αυτό. Μπορούμε να καθίσουμε σε ένα τραπέζι, το οποίο αυτό το τραπέζι να μας οδηγήσει σε επόμενα βήματα, σε κοινά προγράμματα, σε συμμετοχές, σε συνέδρια στο εξωτερικό, να μας οδηγήσει σε πιθανά συνδυαζόμενα εμπορικά προϊόντα, γιατί όλοι όσοι είμαστε και στην αίθουσα και στο πάνελ χρησιμοποιούμε τις ίδιες λέξεις. Artificial Intelligence, εμείς από το Space το λέμε Earth Intelligence και ούτω καθεξής. Οπότε πιστεύω ότι αν έχουμε τη θέληση και την έχουμε, μπορούμε να πάμε παρακάτω. Θανάση. Τα κλάστερ δεν είναι αυτός σκοπός. Είναι μια φράση που τη χρησιμοποιούμε συνέχεια στις συνελεύσεις μας και στις κουβέντες που κάνουμε μεταξύ μας. Τα κλάστερ δημιουργούνται για να εξυπηρετήσουν κάποιο σκοπό, για να καλύψουν κάποια κενά. Και σήμερα, όλη μέρα, και ιδιαίτερα σε αυτό το πάνελ, όλη μέρα ακούστηκαν οι λέξεις αυτά τα κενά. Είναι εκπαίδευση, είναι R&D, είναι εξωστρέφεια, είναι οτιδήποτε. Δεν σηκωθήκαμε κάποια μέρα 40 επιχειρηματίες και είπαμε Τετάρτη είναι ελευθερία, κάνουμε κάτι. Δημιουργούμε το κλάστερ, ασχολούμαστε προσωπικά, αφαιρούμε πάρα πολύ χρόνο και κάτι όλοι μας καταφέρνουμε. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα. Δεν ξέρω αν θα είναι ψηφιακό, αν θα είναι αναλογικό, αν θα είναι virtual, οτιδήποτε, αλλά σίγουρα πρέπει να μιλήσουμε
αυτά που κάνουμε ο καθένας μας για, τον δικό μας, για τη δικιά μας ένωση, για τη δικιά μας εταιρεία, αν τα εξωτερικεύσουμε, σίγουρα θα βρεθούν σημεία συνεργασίας. Μάνο, σ' αφήνω γιατί έχουμε χρόνια συνεργασία. Τελευταίος, κλείστο. Και κατεδρομένος, όπως έφτασα. Λοιπόν, θα κάνω μια παράφραση της λέξης ότι χρησιμοποιούμε κοινές λέξεις, AI και όλα. Είναι όντως τεχνολογίες που είναι κοινά πράγματα. Εγώ θεωρώ ότι. Θα υπερθεματίσω, μάλλον όχι παράφραση. Θα υπερθεματίσω. Εγώ θεωρώ ότι έχουμε κοινές αξίες. Αυτό, για παράδειγμα, με τη Χετία, αλλά και με άλλους φορείς, το βλέπουμε καθημερινά και γι' αυτόν τον λόγο έχουμε και τόσο καλή σχέση, συνεργατικά κάνουμε πράγματα, αλλού παίρνετε εσείς το lead, αλλού εμείς, αλλά στο τέλος της ημέρας δεν έχει σημασία το ποιος παίρνει το lead. Είναι να έρθει το αποτέλεσμα. Το δεύτερο είναι ότι ίσως ήρθε η ώρα, αυτή η πλατφόρμα η οποία λέμε, να φτιάξουμε ένα όργανο, δηλαδή εγώ το βάζω και σαν πρόταση σήμερα, το οποίο μπορεί να λέγεται Synergies, χρησιμοποιώντας το παλιό ουσιαστικό όνομα, ναι, με το σίγμα που είναι το SAM, το άθροισμα, άρα το άθροισμα των δυνάμεών μας όλων, στο οποίο όλοι οι σύνδεσμοί μας θα γίνουν μέλη, άρα ουσιαστικά να φτιάξουμε ένα όργανο το οποίο όλοι οι σύνδεσμοί μας και οι φορείς που έχουμε κοινές αξίες να γίνουν μέλη αυτού του οργάνου και ουσιαστικά αυτό θα έχει και το leverage όλων των εταιριών και πολύ μεγαλύτερο. Για το θέμα, ξέρετε κάτι, να πάει σε ΚΕ με 80% εταιρείες και πει, παιδιά, προτείνω αυτό. Να πάει η Chemexpo με άλλες 1000 εταιρείες όσες έχει. Ή το HBI ούτω καθεξής. Σκεφτείτε να πάει ένας φορέας, ο οποίος έχει τους φορείς από κάτω του και με τη σειρά του έχει όλες τις υπόλοιπες εταιρείες. Εμείς οι δύο φορείς μεταξύ μας το έχουμε ζήσει αυτό και έχουμε δει και τις συνέργειες, αλλά νομίζω θα φάω ξύλο σε λίγο γιατί είμαστε 6,5 λεπτά. Okay. Μάνο, σε ευχαριστώ πολύ που έκλεισες εσύ το πάνελ. Εγώ έδωσα και πρόταση. Νομίζω πρέπει να την σκεφτούμε όλοι πολύ σοβαρά για να δούμε πώς θα προχωρήσουμε στα επόμενα βήματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Ελπίζω και στα επόμενα.